έως 1924, η 30ετής γενοκτονία, η πιο γνωστά τριάδα γενοκτονιών, Αρμενίων, Ασσυρίων και Ελλήνων. Θήτης, Τουρκία. 1904 έως 1908, γενοκτονία των Χερέρο και Νάμα στη Ναμίμπια. Θήτης, Γερμανία. 1932 έως 1933, ο μεγάλος λοιμός της Ουκρανίας, Χολοντομόρ. Θήτης, Σοβιετική Ένωση. 1939 έως 1945, Ολοκαύτωμα. Θήτης, Ναζιστική Γερμανία. 1975 έως 1979, γενοκτονία στην Καμπότζη. Θήτης, Ερυθρή Χμέρ. 1994, γενοκτονία των Τούτσι στη Ρουάντα. Θήτης, Χούτου. 1995, γενοκτονία στη Σρεμπρένιτσα. Θήτης, Σερβοβοσνιακός στρατός. 2014 έως σήμερα, γενοκτονία των Γιαζίτη. Θήτης, το αυτοποκαλούμενο Ισλαμικό κράτος.